Πέντε παιδιά βολιώτικα, στο γύρο καθισμένα, κάθομαστε όλοι μαζί. Νικόλαος Αλεφραγής του Μινά, 72. Στη ζωή μου το μόνο πράγμα, εάν πέσω 12-1 η ώρα θα ξυπνήσω 7. Όταν ξυπνάω και δεν σηκωθώ από το κρεβάτι, του παίρνω τη γυναίκα από τη μια, του παίρνω από την άλλη. Τις κάνουμε στα χωράφια, στα ζώα, στο ποτήρι. Σαντορίνη το ματάκι. Από τα μικρά μου χρόνια ήμουν στα χωράφια, αμπέλια. Το νησί ήταν φτωχό. Σε σπηλιές μέσα τα είχαν φτιάξει σπίτια. Αφού πήγα 17 χρονών, έβγαλα φυλάδια και μπαρκάρισα με τα βαπόρια. Μέχρι 1 χρόνο, 2 χρόνια έκανα μετά ένα φορτηγό και μετά πήγα με ένα επιβατικό της γραμμής, Σαντορίνη, Πειραιά, Κρήτη, ήμουν καμαρότος. Εγώ ταξίδευα με το βαπόρι από Κρήτη, Σαντορίνη και πήγα να καθαρίσω. Βγήκα στην κουπαστή του βαποριού για να καθαρίσω τη λαμαρία στην πρώτη θέση και κάνει μια μπαταρισά το καράβι και φεύγω και πάω στη θάλασσα. Και κάνει σβούρα και μου κρεμνάει τη σκάλα και ανέβηκα πάνω. Πιο καλύτερα εδώ, στο απάνεμο, ούτε να σε πιάνει θάλασσα, ούτε η φουρτούνα. Μια χαρά. Αρεβωνιάζομαι. Με τη μια, με την άλλη. 7. Όταν έχεις πάρει καλόν άνθρωπο, καλό σύντροφο, περνάς ωραία. Παντρεύτηκα το 73. Την αγαπούσα από μικρή. Και έτσι είπα ένα τραγούδι. Μικρό σ' αγάπησα, χρονό 14, αλλά έχω ελπίδα στο Θεό 20 να σε πάρω. Και την πήρα 20. Η ταβέρνα ως μαγαζί, ως εστιατόριο, ανοίχτηκε το 67, το 69. Κάτι και σπηλιά, τα κάναμε μέσα στην κουζίνα, τις παραθύρες, τις καμπινέδες και πήγαινε και μαγαζί. Με πελέκι λέγεται. Πελέκι, φιάρι και καρότσι. Εμένα μου αρέσει η Σαντορίνη. Γενικά, όλα. Και ο κόσμος, και η δουλειά, και τα χωράφια. Σαντορίνη, έχουμε τα ζώα μας, απασχολιόμαστε με τα ζώα, μια με τα χωράφια, μια με τα ζώα, μια με τα παιδιά. Γιατί γίνομαι ανέθρεμα, όπου μεγαλώσεις, εκεί τακτοποιείς. Η χαρά μου ήταν που έκανα καλά παιδιά γαμπροί, είχαμε καλή οικογένεια.
σωστοί, αγαπάνε όποιον άνθρωπο βλέπουνε, όπως και εγώ, αυτό. Και αγαπάνε τα σπίτια τους, τα παιδιά τους, οι γαμπροί. Και οι λιπάδες το ίδιο. Δεν θέλεις πιο πολύτιμο στη ζωή σου από αυτό.